Give it to me now. Give me a two now. Give it to me now. Give me a two now. Give it to me now. Give me a two now. Για να μην γίνει το αγαπημένο σου μπλουζάκι, ακολούθησε τα παρακάτω βήματα. Κάποια στιγμή θα έρθει η ώρα για πλύσιμο. Γύρνα το t-shirt σου το μέσα έξω. Λύνε στους 30 έως 40 βαθμούς Κελσίου ή αν προτιμάς 86 έως 104 βαθμούς Φαρενάιτ. Μην το βάλεις στο στεγνοτήριο. Το στεγνοτήριο μπορεί να μεταμορφώσει το αγαπημένο σου t-shirt σε κάτι άλλο. Σιδέρωμα πάντα από την ανάποδη πλευρά. Ποτέ μα ποτέ πάνω στα τυπώματα. Και αν όλα πάνε στραβά, μην ανησυχείς.